Don't sweat it, time to test it. Just get messed up, throw your best up. Don't sweat it, time to test it. Just get messed up, throw your best up. Don't sweat it, time to test it. Just get messed up, throw your best up. Don't sweat it, time to test it. Just get messed up, throw your best up. Το φετινό νυχτερινό πάρτι δρόμου στέφθηκε από πρωτοφανή επιτυχία. Όχι μόνο επειδή οι συμμετοχές ήταν σχεδόν τριπλάσεις από το περσινό πρώτο εγχείρημα, αλλά και επειδή οι καιρικές συνθήκες ήταν ιδανικές για τρέξιμο κάτω από τα φώτα της πόλης και υπό τους οίκους της μουσικής των DJ της διοργάνωσης. Οι γραμμένοι δρομές έφτασαν τελικά τους 9.280, περίπου 2.200 στο ημαραθώνιο και άλλοι 7.180 στο δρόμο υγείας 5 χιλιόμετρων, εκπροσωπώντας 39 χώρες. Στην πραγματικότητα όμως οι συμμετέχοντες ήταν πάνω από 12.000 ως σύνολο, αφού οι διαθέσιμες θέσεις είχαν εξαντληθεί και πολλοί ήταν εκείνοι που ξεχύθηκαν αυθόρμητα στους δρόμους της Θεσσαλονίκης και έτρεξαν στο πλευρό των υπόλοιπων δρομέων χωρίς να έχουν άξοντα ρυθμό ή ηλεκτρονική χρονομέτρηση. Είναι πολύ μεγάλη ιστορία αυτή που γίνεται στην πόλη. Λίγο ταλαιπωρείται η αγορά, μια και έγινε Σάββατο μεσημέρι και κόπηκε η κυκλοφορία από πολύ νωρίς. Νομίζω ότι μπορούσε να γίνει και λίγο αργότερα, αλλά πάση περιπτώσει δεν παίζει ρόλο. Αυτό που παίζει ρόλο είναι πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί κόσμος και κυρίως ξένος κόσμος. Χαίρεται όλη αυτή την ακύρωση. Η εκκίνηση του μαραθωνίου των 21,100 χιλιόμετρων δόθηκε από τον Αντιδήμαρχο Ποιότητας Ζωής και Αρμόδιο για θέματα αθλητισμού στο Δήμο Θεσσαλονίκης Κωνσταντίνο Ζέρβα με τη δύση του ηλίου στις 7 παρατέταρτο επί της παραλιακής λεωφόρου Νίκης, ενώ ο τερματισμός της κούρσας έγινε μπροστά από το Λευκό Πύργο. Νικητής αναδείχθηκε ο Μιχάλης Παρμάκης του Τρίτου Ναχαλκίδας, που μάλιστα σημείωσε νέο ρεκόρ διαδρομής με 1 ώρα 7 λεπτά και 56 δευτερόλεπτα, ενώ δεύτερος ήταν ο Κώστας Πούλης του Αθλητικού Συλλόγου ΆΙΚΟΣ και τρίτος ο Αντώνης Παπαδημητρίου του Άρη Θεσσαλονίκης. Βασικά, αν δεν είχα αυτούς τους ανθρώπους από τη Σπάρτα, από τη ΔΕΗ, πραγματικά με βοήθησαν. Η WIND προχθές κάναμε μια καλή συμφωνία. Δεν θα μπορούσα να συνεχίσω. Αυτοί οι άνθρωποι με βοηθάνε. Εκπληκτικός αγώνας. Στην κατηγορία των γυναικών, ταχύτερη όλων ήταν η Μάγδα Γατζέα της Αθλητικής Ένωσης Ακίνθου με 1 ώρα 16 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα μπροστά από τη Σοφία Ρίγα του Ελευθέρου Βενιζέλου Χανίων και την Βασιλική Καρογεωργάκη του Σάκου Νεάπολης, η οποία αμέσως μετά έτρεξε και στο δρόμο υγείας των 5 χιλιόμετρων. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ήταν μια συναρπαστική εμπειρία, πραγματικά. Ήταν μοναδική ευκαιρία. Δηλαδή, μου άρεσε πάρα πολύ ο αγώνας. Ήταν πρώτη φορά που συμμετέχω σε νυχτερινό αγώνα στα 25 χρόνια που είμαι μέσα στο γήπεδο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί η επίδοσή μου ήταν αξιόλογη. Μετά τη νίκη μου στο μαραθώνιο, ξανατιμάω την πατρίδα μου, τη γενέτειρά μου, τη Θεσσαλονίκη. Στον δρόμο των 5 χιλιόμετρων που ξεκίνησε 9 παρά 20 από το νέο Δημαρχιακό Μέγαρο και ολοκληρώθηκε στο Λευκό Πύργο, την αψίδα του τερματισμού πέρασε πρώτος ο Κώστας Νακόπουλος της Γιάτρη Κάλλων με χρόνο 15 λεπτά, ενώ δεύτερος ήταν ο Λάμπρος Ταράτζας του ΑΠΟΕΛ με 15.33 και την τριάδα έκλεισε ο περσινός νικητής Μάριος Αποστολίδης της Ολυμπιάδας Κομωτινής με 15.36. Στις γυναίκες την νίκη κατέκτησε η Μαργαρίτα Ντίνα του ΣΑΠ Νεάπολης, την οποία ακολούθησαν στο βάθρο Θεοδοσία Μάρκου του Γυμναστικού Συλλόγου Ερβενών και η Δανάη Πασπάτη του Γυμναστικού Αθλητικού Συλλόγου Ηλισσός. Ξεχωριστή όμως ήταν και η συμμετοχή των εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης αλλά και της περιφέρειας που έτρεξαν στον δρόμο υγείας. Ήταν μια γιορτή, περάσαμε πολύ ωραία. Νομίζω ότι και ο κόσμος ευχαριστήθηκε. Και η Θεσσαλονίκη αξίζει τέτοιες γιορτές και ελπίζω να έχει και άλλες πολλές στο μέλλον. Είναι μια μεγάλη γιορτή για την πόλη, ένα μεγάλο γεγονός και τουριστικό και από οτιδήποτε άλλο. Είναι μια μεγάλη γιορτή. Είναι πραγματικά μια πάρα πολύ μεγάλη γιορτή. Είμαστε όλοι πολύ χαρούμενοι που βλέπουμε όλη αυτή τη συμμετοχή. Βλέπουμε τον κόσμο που έχει βγει στους δρόμους. Πραγματικά είναι μια υπέροχη βραδιά. Είναι μια βραδιά που γιορτάζει όλη η πόλη. Όλοι μαζί να το χαρούμε. Θεωρώ ότι είναι μια βραδιά έτσι μαγική. Πολύ όμορφη Θεσσαλονίκη χωρίς αυτοκίνητα. Και σε αυτό το κάλεσμα του Δημάρχου ανταποκριθήκαμε και εμείς, παρόλο που είμαστε περιφερειακός Δήμος. Εκτός από τους νικητές, τις επιθυμίες των συγκεντρωμένων θεατών κέρδισαν πολλοί ακόμα από τους δρομείς των 5 χιλιόμετρων για την προσπάθειά τους. Ανάμεσα σε αυτούς η ομάδα του Ολυμπιακού Μουσείου που περιλάμβανε 24 Ολυμπιονίκες. Είναι πάρα πολύ μεγάλη γιορτή και πολύ μεγάλη χαρά για μένα που συμμετέχω. Χαμός γίνεται. Μπορώ να πω ότι είμαι ιδιαίτερα ενθουσιασμένη, αρχικά γιατί είναι ο πρώτος νυχτερινός αγώνας τρεξίματος στον οποίο συμμετάσχω. Βέβαια, ένα από τα βασικά στοιχεία που με κάνει να νιώθω τόσο υπερήφανη είναι ότι ανήκουμε στην ομάδα του Ολυμπιακού Μουσείου. Εγώ είμαι πολύ περήφανος για την πόλη μου και ιδιαίτερα συγκινημένος γιατί έτρεξα στη γειτονιά μου. Και πολύ χαρούμενος γιατί σήμερα κατάφερα, βλέποντας το Λευκό Πύργο, να πάρω δυνάμεις και να τρέξω πιο γρήγορα από ό,τι πριν. Συγκινητική ήταν και η ομάδα του Πανελλήνιου Συλλόγου Παραπληγικών που περιλάμβανε 21 αναπηρικά μαξίδια και 20 συνοδούς με επικεφαλή τον πρόεδρο του Παρατήματος Μακεδονίας Θράκης του Φορέα Γιώργο Αυγουστίδη και την θέως ευρωβουλευτή Βαγγελιό Τζαμπάζη που συμμετείχε με ηλεκτροκίνητο αναπηρικό κάθισμα.
ένας από τους αθλητές που συμμετείχαν έδωσε το δικό του συγκινητικό μήνυμα στην κάμερα της TV100. Δεν έχω κάνει καθόλου χείριλατο ποδήλατο νύχτα. Σοκαρίστηκα, χάρηκα, συγκινήθηκα. Πολύς κόσμος. Και το καλό είναι που υπάρχει και τηλεόραση TV100, γενικά όλο το team, που μπορούμε με την καλή έννοια και προβάλλουμε όχι συγκεκριμένα εμένα, να βγουν και άλλα παιδιά από το σπίτι, να ασχοληθούν με το αναθλητισμό. Στον αγώνα των 5 χιλιόμετρων έτρεξαν και συνάδελφοι από τη ΔΕΚΑΤΟ αλλά και την ΕΡΤ3 που πέρασαν το δικό τους μήνυμα. Έτρεξα για την ΕΡΤ3, γιατί μπορεί να μην υπάρχει ΕΡΤ3, αλλά υπάρχει αιτία για επανάσταση. Θα ήθελα να αφιερώσω και τη συμμετοχή και τον τερματισμό και το μετάλλιο στους συναδέλφους μου που δίνουν τον αγώνα τους. Ήταν ένας εξαιρετικός αγώνας, πρέπει να πω. Το καταευχαριστηθήκαμε και μιλάω πληθυντικό, έτσι, πρώτο πληθυντικό, γιατί το εισπράττω και το εισέπραξα και από τους άλλους δρομείς. Ανάμεσα στις συμμετοχές των απλών πολιτών στον δρόμο υγείας των 5 χιλιόμετρων ξεχώρισαν αυτές των γονιών που έδεξαν με τα παιδιά τους και ενός συμπολίτη μας που αγωνίστηκε φορώντας το κουστούμι του. Καταπληκτική ημέρα, πολύ περισσότεροι οι διαγωνιζόμενοι, οι αθλητές από πέρσι, πολύ περισσότερος ο κόσμος και αυτό είναι μια επιτυχία του μαζικού αθλητισμού, μια επιτυχία του τρεξίματος. Έχω αποφασίσει να τα επομίζομαι εδώ και 3 χρόνια και για όσο πάει και θα συνεχίζω να τα επομίζομαι και θα το κάνω για όσους αγώνες μπορώ. Ήταν πάρα πολύ όμορφα, βασικά ξεκινήσαμε για να συμμετέχει ο μικρός και να μπαίνει στη διαδικασία, αλλά έπρεπε να έχουμε και το μικρό γιατί η μαμά είναι έγκυος και δεν μπορούσε να το κρατάει. Χαίρομαι πολύ που με αξίζει ο Θεός να πάρω ακόμη μια φορά μέρος σε ένα μαραθώνιο και μάλιστα νυχτερινό, είναι η πρώτη μου φορά που παίρνω σε νυχτερινό. Η Δημοτική Τηλεόραση Θεσσαλονίκης κάλυψε και φέτος σε μια μαραθώνια ζωντανή μετάδοση το νυχτερινό ημιμαραθώνιο. Ενώ σημαντική ήταν η παρουσία στο στούντιο και ο σχολιασμός του αγώνα από τον υπερμαραθωνοδρόμο Γιώργο Κρυστάλη. Μεγάλη στιγμή, μεγάλη γιορτή της πόλης. Σήμερα είναι μοναδική ατμόσφαιρα. Μοναδική είναι και πάρα πολλοί κόσμος συμμετέχει, γιορτάζει όλη η πόλη. Μπράβο στους αθλητές, μπράβο στους διοργανωτές, μπράβο στην πόλη και μπράβο φυσικά στη ΔΕΠΘΕ, στη Δημοτική Τηλεόραση Θεσσαλονίκης, που εδώ και 2 χρόνια συμμετέχει σε όλες τις μεγάλες διοργανώσεις αυτής της πόλης. Το να τρέχεις νύχτα είναι μια πάρα πολύ ιδιαίτερη, είναι πολύ ιδιαίτερο για ένα αθλητή. Οι περισσότεροι αγώνες γίνονται μέρα. Νομίζω στην Ελλάδα δεν πρέπει να διοργανώνονται σε μεγάλη πόλη άλλη νυχτερινή ή μαραθώνη. Η μεγάλη επιτυχία της διοργάνωσης ανεβάζει ακόμα ψηλότερα τις προσδοκίες εν ώψη της επόμενης. Πλέον οι χιλιάδες δρομείς που κατέκλυσαν τους δρόμους της Θεσσαλονίκης ανανέωσαν το ραντεβού τους για τις 6 Απριλίου του 2014, όταν και θα πραγματοποιηθεί ο ένατος διεθνής μαραθώνιος Μέγας Αλέξανδρος.